Κώστας Πολίτης και είμαι αυτή τη στιγμή ο πρόεδρος της ελληνικής κοινότητας στο Ουσμπεκιστάν εδώ και 3,5 χρόνια. Κάνουμε μια τεράστια προσπάθεια αυτή τη στιγμή για να δημιουργηθεί πάλι από την αρχή μια καινούργια κοινότητα. Διότι 50-60 χρόνια οι Έλληνες που ήταν εκεί είχαν φτάσει το 40.000, τώρα μείναμε περίπου 1.000. Όμως αυτό πιστεύω δεν έχει σημασία. Σημασία έχει το πόσο οι Έλληνες είναι συνειδητοποιημένοι, το πόσο ξέρουν τι σημαίνει να είσαι Έλληνας και τι μεγάλη τιμή είναι αυτό. Αυτή τη στιγμή προσπαθώ από τη μια μεριά να διατηρήσω την ιστορία, να σώσουμε τα αρχεία, ο κόσμος να μάθει την ιστορία και τη σύγχρονη και την παλιά. Να ξέρει δηλαδή την έννοια της Ελλάδας αυτής δηλαδή που είναι μέσα στην καρδιά μας, όχι της Ελλάδας που είναι στην Ελλάδα και δυστυχώς είμαστε όλοι, δεν είμαστε χαρούμενοι για αυτό που βλέπουμε στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Όμως η Ελλάδα είμαστε εμείς, ο ελληνισμός είμαστε εμείς. Όλοι μας έχουμε ευθύνη και όλοι μας οφείλουμε να παλέψουμε για να φτιάξουμε πάλι έναν ελληνισμό, δεν λέω μια Ελλάδα, έναν ελληνισμό ο οποίος θα είναι αντάξιος του παρελθόντος του. Δηλαδή υπάρχει ο δυναμισμός, υπάρχει το υλικό, πρέπει οι άνθρωποι, πρέπει εμείς να καταλάβουμε τι σημαίνει το να είσαι Έλληνας και να προχωρήσουμε μπροστά. Σε αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο Σίδνεϊ και αύριο θα είσαι στη Μελβούρνη. Γιατί ήρθες στην Αυστραλία, τι δουλειές, τι μπορούμε να δούμε, να ακούσουμε, αυτό που είπες. Πάμε. Ο σκοπός της επίσκεψής μου στην Αυστραλία είναι να παρουσιάσω μια μεγάλη ιστορική έκθεση με παλιές φωτογραφίες από τον ελληνισμό στην Τασκένδη μετά τον εμφύλιο πόλεμο. Διότι οι Έλληνες ήρθαν εκεί μετά το 49 με τον εμφύλιο πόλεμο και δημιούργησαν μια πολύ σημαντική κοινότητα η οποία ήταν γνωστή σε όλο το Ουσμπεκιστάν και αφήσαν ένα πάρα πολύ σημαντικό όνομα. Αυτή την παρουσίαση ήρθα να κάνω εδώ για να ξέρει ο κόσμος αυτό το κομμάτι της ελληνικής ιστορίας. Δηλαδή δεν έχει σχέση με την πολιτική πλέον, αλλά έχει σχέση με την ιστορία. Οι Έλληνες ήρθαν στο Ουσμπεκιστάν και γράψανε μια λαμπρή σελίδα ιστορίας. Αυτό θέλω να παρουσιάσω και εγώ εδώ για να καταλάβουμε το πόσο δυνατοί είναι οι Έλληνες. Μπράβο Κώστα, good luck with everything, καλή συνέχεια και θα τα πούμε σε 2 χρόνια στο Ουσμπεκιστάν. Ευχαριστώ πολύ, θα σας περιμένουμε στο αεροδρόμιο με σημαίες. Θα έρθεις και εσύ. Φυσικά θα έρθω και εγώ. Λέγομαι Νίκος Ντάλλας, είμαι από την ελληνική κοινότητα της Μελβούρνης και είχα επισκεφθεί το Ουσμπεκιστάν και ιδιαίτερα την πρωτεύουσα Τασκένδη το 2003, τώρα πριν 20 και χρόνια. Τότε η κοινότητα ήταν πράγματι στην παρακμή της, είχαν μείνει ελάχιστοι, πιο πολλοί είχαν επαναπατριστεί, ακόμα λειτουργούσε το ελληνικό κέντρο εκεί και ήταν και κάποια άτομα που ζούσαν στην επαρχία. Δεν γινόταν πολλές δραστηριότητες τότε, ήταν λίγο χαλαρά και ήσυχα τα πράγματα, αλλά για μένα ήταν μια ενδιαφέρουσα επίσκεψη και να γνωρίσω τη χώρα, γιατί έχει και αρκετά αρχαία και αξιόλογα σημεία όπως σε Μαρκάντι και διάφορα άλλα μέρη.